Στο βήμα, ο κύριος Νικόλαος Μαυρίδης. Είναι μεγάλη μου χαρά που βρίσκομαι σήμερα στο Νάσιο για πολλούς λόγους. Πρώτα απ' όλα γιατί έχω λίγες ευκαιρίες να βρίσκομαι πίσω στην πατρίδα μου, λόγω του ότι τα τελευταία χρόνια βρισκόμουν είτε στην Αμερική είτε στα Εμιράτα. Και ως υπότροφος του Ωνασίου και έχοντας δει τις δραστηριότητες τις οποίες λαμβάνουν χώρα, πιστεύω ότι είναι ένα από τα πιο σημαντικά κέντρα του πολιτισμού και της πρόοδου που υπάρχουν όχι μόνο στην Ελλάδα αλλά και στην περιοχή μας γενικότερα. Σήμερα θα σας μιλήσω για την ρομποτική. Και την ρομποτική όχι μόνο σε σχέση με την ιατρική, αλλά δυνητικά και σε σχέση με το well-being, όπως έχει αρχίσει να επικρατεί ως όρος, το FZIN δηλαδή, όπως θα το λέγαμε στα ελληνικά. Συνήθως η κλασική θεώρηση μιλάει για είτε ένα υγιές άτομο, είτε ένα άτομο το οποίο βρίσκεται υπό την επήρεια κάποιων ασθενειών. Άρα, στην ουσία είναι μια θεώρηση που τοποθετεί την υγεία στο 0 και όλες οι υπόλοιπες καταστάσεις είναι αρνητικές. Κάτω όμως από την ιδέα του well-being μιλάμε για ολοένα και μεγαλύτερη προσέγγιση προς ένα θετικότερο και θετικότερο FZIN, άμα θέλετε. Και εκεί είναι εκεί που δυνητικά θα θέλαμε να φτάσουμε. Θα ήθελα να σας ζητήσω αρχικά να φανταστείτε ένα κόσμο όπου τα ρομπότ αποτελούν αναπόσπαστο μέρος της καθημερινής μας πραγματικότητας. Και όχι μόνο ως εργάτες ή συνεργάτες, αλλά και ως σύντροφοι και φίλοι. Και επίσης να φανταστείτε ένα κόσμο όπου όλοι μπορούμε να λαμβάνουμε μέρος σε τεράστιες ευφυείς οντότητες φτιαγμένες εν δυνάμει από χιλιάδες ανθρώπους και μηχανές, των οποίων οι ικανότητες ξεπερνούν κατά πολύ τα όρια και της τεχνητής νοημοσύνης, αλλά και της ανθρώπινης. Και εν τέλει θα ήθελα να σας ζητήσω να φανταστείτε ένα κόσμο όπου όλα αυτά τα τεχνολογικά θαύματα δεν συμβαίνουν μόνο στη Silicon Valley της Καλιφόρνιας, αλλά και σε μια μικρή πόλη στο κέντρο της Αραβικής Χερσονήσου, μια πόλη όαση, ή ακόμα και στην Αθήνα μας, κάτω από το φως του ήλιου που δει στο Σούνιο. Αυτά ήταν τα όνειρά μου ως φοιτητής και πιο μετά ως ακαδημαϊκός και καθηγητής. Και εν μέρει έχουν αρχίσει να γίνονται πραγματικότητα. Σύμφωνα με τα λόγια του BBC, σε ένα ρεπορτάζ για το εργαστήριό μου, το Εργαστήριο Διαδραστικών Ρομπότ και Πολυμέσων. His name is Ibn Sina, named after the ancient philosopher renowned for his early scientific discoveries. But unlike his older counterpart, this Ibn Sina is altogether more high-tech. As well as being fluent in English and Arabic, he can hold a conversation with humans. He looks for information about us on the internet and uses that to chat with us. He'll also remember it for the next time you meet. But this lab isn't in Japan, China, or the United States. It's in Al Ain, just an hour's drive from the UAE capital, Abu Dhabi. Γιατί όμως σας μιλάω για τη ρομποτική? Ένας πρώτος πολύ απλός λόγος. Άμα δείτε το US Economic Report of the President το 2016, ένα βιβλίο των 400 σελίδων, για πρώτη φορά υπήρχαν 10 σελίδες αφοσιωμένες στη ρομποτική και τη τεχνητή νοημοσύνη. Και κάποια από τα στοιχεία τα οποία δίνονται είναι πεντακάθαρα. 10% του GDP growth και 16% του labor productivity growth μπορούν τελικά να αποδοθούν σε αυτές τις νέες τεχνολογίες. Από την άλλη μεριά, άμα δείτε το διάγραμμα δεξιά, θα δείτε κάτι άλλο το οποίο είναι σχετικά πρωτόγνωρο, ότι προσδοκείται ανάλογα με το ωριαίο εισόδημα του κάθε εργάτη ένα κλάσμα των εργασιών που κάνει να αυτοματοποιηθεί μες στα επόμενα χρόνια και να φύγει από τα ανθρώπινα χέρια. Και αυτό φτάνει και στο 90 και βάλε % για εργάτες που έχουν ωριαίο εισόδημα κάτω των $20, πηγαίνει στο 30% για 20 με 40 και υπάρχει ακόμα και για τα μεγαλύτερα εισοδήματα. Οπότε είναι όντως μια μεγάλη επανάσταση αυτή η οποία συμβαίνει, που χρειάζεται βέβαια και την κατάλληλη διαχείριση. Γιατί χρησιμοποιούμε ρομπότ? Λόγω κόστους, λόγω ακρίβειας επίσης, λόγω του γεγονότος ότι κουράζονται και ενδέχεται να κάνουν λιγότερα σφάλματα, ότι μπορούν να μπουν σε περιβάλλοντα που είναι ενδεχομένως πολύ επικίνδυνα για ανθρώπους, αλλά και άλλοι λόγοι. Παραδείγματος χάρη, όπως θα δείτε, τα ρομπότ μπορούν να λειτουργήσουν σαν μια πολύ καλή μαριονέτα που επιτρέπουν σε αυτιστικά παιδιά να αρχίσουν να επικοινωνούν με ανθρώπους.
Και ένας άλλος πολύ σημαντικός λόγος στο ευρύτερο πλαίσιο της τέταρτης τεχνολογικής επανάστασης. Ας θυμηθούμε τι είχε πει ο Leibniz, ότι δεν αξίζει σε ενδυνάμει εξαίρετους ανθρώπους να δίνουν τις ζωές τους ως σκλάβοι, κάνοντας εργασίες οι οποίες τελικά δεν ταιριάζουν στην ανθρωπότητα, όταν αυτές θα μπορούσαν να δοθούν σε μηχανές. Ένας άλλος λοιπόν πολύ σημαντικός λόγος είναι αυτή η ελπίδα και η προσδοκία για την οποία θα πρέπει να αγωνιστούμε τελικά, της ελευθερίας του να αυτοπροσδιορίζουμε το περιεχόμενο των ζωών μας σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό, κάνοντας αυτά που πραγματικά μας ταιριάζουν. Πότε όμως ξεκινάνε όλα αυτά? Αριστοτέλης, όσον αφορά τη λογική, είναι οι πρώτες ιδέες που δείχνουν ότι ένα κομμάτι της ανθρώπινης σκέψης δεν είναι κατά ανάγκη κάτι το υπερβατικό και μπορεί να γίνει φορμαλιστικό και μπορεί να δοθεί ακόμα και σε μηχανισμούς και επίσης κάποιους από τους πρώτους, άμα θέλετε, αλγορίθμους για σχεδιασμό, για planning, όπως λέμε, μέσα στα νοικομάχια ηθικά. Και σε επίπεδο, όχι τεχνητής νοημοσύνης, αλλά ρομποτικής, τα αρχαία αυτόματα. Αυτοί οι μηχανισμοί, είτε μηχανικοί, είτε υδραυλικοί, είτε πνευματικοί, ξεκίνησαν στους ναούς της αρχαίας Αιγύπτου και υπήρχαν βέβαια και στους ελληνικούς και μπορούσαν να κάνουν διαφόρων ειδών συστοιχίες κινήσεων. Η πρώτη χρήση όμως της λέξης ρομπότ είναι πολύ πιο πρόσφατη. Είναι στις αρχές του 20ου αιώνα και είναι από τον Τσέχο θεατρικό συγγραφέα Κάρολ Τσάμπεκ. Και βέβαια το ρομπότ έρχεται από το ραμπότα, η σλάβικη λέξη που σημαίνει δουλειά, εργασία. Το πρώτο ρομπότ, όπως το ξέρουμε σήμερα, βιομηχανικά ρομπότ, είναι στα 60s και είναι το Unimate του George Devil και από τότε υπάρχει μια τεράστια άνοδος στην παραγωγή και στην χρήση των ρομπότ και μάλιστα ειδικά για τα ιατρικά ρομπότ περιμένουμε από 7 δισεκατομμύρια δολάρια αγορά το 2015 να καταλήξουν στα 20 δισεκατομμύρια το 2023. Τι κάνουν όμως αυτά τα ρομπότ? Πλέον δεν είναι πια ρομπότ μόνο και μόνο στην παραγωγή, στις βιομηχανίες για να κάνουν συγκολήσεις ή τέτοια αντίστοιχα πράγματα. Υπάρχουν ρομπότ στην ιατρική, για τα οποία θα μιλήσουμε. Υπάρχουν ρομπότ στρατιωτικά, υπάρχουν ρομπότ εκπαιδευτικά, ρομπότ για επιχειρήσεις διάσωσης, υπάρχουν ρομπότ για σαν παιχνίδι για τα παιδιά. Υπάρχουν ακόμα και τα υπτάμενα drones, υποβρύχια ρομπότ, ρομπότ θαλάσσης και ρομπότ διαστήματος. Πώς λοιπόν βοηθάνε τα ρομπότ στην ιατρική? Ας ξεκινήσουμε με ένα πολύ κλασικό παράδειγμα που υπάρχει μάλιστα και στην Ελλάδα. Για να δούμε τον Da Vinci. My name is Kendall Faya, urologic surgeon here at Hennepin County Medical Center. So the Da Vinci operating system allows us several advantages. It has increased magnification as far as the visual aspects for the vision for the surgeon. It allows you to have very precise control of the instruments, and then it allows you to do surgeries robotically or minimally invasive that normally you'd have to make a much larger incision for. So it allows you to do similar sorts of surgeries, get great outcomes, but in a less invasive way. So for the patients in particular, what they'll notice is a much quicker return to normal activities. Το Da Vinci, που είναι μιας αμερικάνικης εταιρείας που πέρασε το FDA test το 2000 και κοστίζει περίπου 2 δισεκατομμύρια δολάρια, επιτρέπει επεμβάσεις που να κάνουν πάρα πολύ μικρές τομές και με πολύ μεγάλη ακρίβεια. Έτσι, όχι μόνο το αποτέλεσμα είναι συνήθως πολύ καλύτερο, αλλά και ο χρόνος που απαιτείται μετά για να επανέλθει ο ασθενής είναι πολύ λιγότερος. Ήδη έχουν γίνει πάνω από 300.000 επεμβάσεις και πάνω από 4.500 εγκαταστάσεις του συστήματος και αυτό συνήθως έχει έναν χειρούργο δίπλα του, μπορεί όμως και έχουν γίνει και πειράματα με έναν απομακρυσμένο χειρούργο που και πάλι μπορεί να κάνει την επέμβαση. Και υπάρχει και όλο αυτό το μείγμα μεταξύ του αυτόνομου, του ημιαυτόνομου και του τηλεχειριζόμενου ρομπότ. Κάποια άλλα παραδείγματα. Ρομπότ τα οποία μπορούν να οδηγηθούν από εικόνες, είτε μέσω ανθρώπου που τις παρατηρείται και μέσω μηχανικής όρασης. Το Da Vinci και πάλι, το οποίο κάνει μια μικρή εγχείρηση σε ένα σταφύλι για να δείτε το βαθμό της ακρίβειας των κινήσεών του και τελικά το ράβει. Μια καρδιακή αντλία ρομποτική, ρομπότ τα οποία μπορούν και να αναμειγνύουν υλικά για να φτιάξουν νέα υλικά στις ιατρικές επιστήμες.
Ένα μικρό origami robot το οποίο μπορεί να μπει μέσα στην καρδιά και να πάρει την μπαταρία, παραδείγματος χάρη, ενός βηματοδότη. Ή και swarms, συστοιχίες από πολλαπλά ρομπότ που μπορούν να ενορχιστρωθούν στις κινήσεις τους. Διάφορες μορφές εύκαμπτων ρομπότ που δεν έχουν μόνο μεταλλικά τμήματα. Και ένα πολύ φθηνότερο από το Da Vinci Surgical Robot, το Sport, το οποίο κάνει γύρω στα $300,000 νομίζω και το οποίο έχει πάλι αρκετά καλές δυνατότητες ακριβίας. Κάποιες άλλες αρκετά απλές εφαρμογές που όμως καταφέρουν να μας απαλλάξουν από πολύ χαμένο χρόνο στα νοσοκομεία μας. Το Moxie Robot, το οποίο παίρνει ένα από τα τάσους που κάνουν συνήθως οι νοσοκόμες. Στην ουσία φέρνει φάρμακα. Μπορεί να τα διαλέγει και να τα αναμειγνύει μάλιστα. Ένα ρομπότ το οποίο στην ουσία καταφέρνει και αποστηρώνει χώρους για νοσοκομεία. Μέσω ultraviolet. Και επίσης όλες αυτές οι μικρές καψούλες που χρησιμοποιούνται για ενδοσκοπία αυτή τη στιγμή, που έχουν πάνω κάμερες και επικοινωνίες και συστήματα για localization σε κάποια από τα νεότερα τα οποία υπάρχουν. Και κάποια άλλα παραδείγματα ρομπότ που καταφέρουν και μάλιστα μπαίνουν μέσα στο ανθρώπινο σώμα ως φίδια, άμα θέλετε. Αυτό είναι από το World Economic Forum ένα μικρό απόσπασμα. What I want to do is create intelligent tools that would allow a person with less medical training to perform the kinds of repairs and diagnostics that surgeons in the past otherwise had to do. My research group does a lot of work on snake robots. These are highly articulated mechanisms that can thread through tightly packed volumes and get to locations that people and machinery otherwise can't access. So what we want to think about is how can we apply these robots to surgery? Και να και μια από τις It's rigid in that it can hold its shape, but it's flexible in that it can go in and around organs without disturbing surrounding tissue area. Οπότε καταφέρνουμε να μπορεί να εισέρθει στο σώμα και να κάνει μικροεπεμβάσεις με ελάχιστη φθορά σε γύρω όργανα ή σημεία που δεν θα έπρεπε να φθαρούν. Επίσης, εφαρμογές της ρομποτικής για τους ηλικιωμένους, που είναι ένα τεράστιο πρόβλημα για την Δύση με το Baby Boom Generation και για την Ιαπωνία. Ένα πρώτο παράδειγμα, ρομπότ που καταφέρουν και κουβαλάνε ανθρώπους με κινητικές δυσκολίες. Εγώ προσωπικά είχα 3 κοντινούς συγγενείς μου που παρέμειναν στην ουσία ακίνητοι για αρκετούς μήνες πριν να φύγουν και όλοι μας έχουμε ζήσει κάτι αντίστοιχο. Η Ιαπωνία έχει ένα πολύ μεγάλο πρόγραμμα επενδύσεων σε αυτό το τομέα. Το 2050 ένας στους 5 ανθρώπους είναι πάνω από τα 60. Καταλαβαίνετε λοιπόν τι σημαίνει αυτό. Και επίσης κάποιοι μύθοι που είναι σημαντικό να δείχνουμε ότι δεν είναι αληθείς. Το πρώτο είναι ότι τα ρομπότ δεν μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους πιο κοντά. Ένα κλασικό παράδειγμα που το αντίθετο συμβαίνει. The giraffe is a mobile telepresence device that allows anyone, family member, friend, professional caregiver, to virtually enter a home through the internet from across town. Υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το βίντεο. Είναι ένα ρομπότ τηλεπαρουσίας. Είναι το giraffe, το οποίο στην ουσία μπορεί ένας απομακρυσμένος συγγενής να ενσωματωθεί μέσα στο ρομπότ και να περπατήσει μέσα στο σπίτι του ηλικιωμένου συγγενή του. Ή θα μπορούσε να είναι και ο γιατρός που κάνει το αντίστοιχο πράγμα και να καθίσει, να πιει καφέ μαζί του, να μιλήσει για το τι έκανε κατά τη διάρκεια της μέρας του, για το πώς αισθάνεται μετά την τελευταία ιατρική επέμβαση ή τα τελευταία φάρμακα τα οποία πήρε και πάει λέγοντας. Και έχει γίνει ένα μεγάλο στάντι πάνω σε αυτό στην Σουηδία, άμα δεν κάνω λάθος, από έναν Αμερικάνο γνωστό μου, που είναι και πολύ πιο εύκολο να γίνει και κομμάτι του συστήματος υγείας. Ωραία. Το ξαναπέζουμε από την αρχή για να το δείτε. Hello, Pat. How are you today? Oh, I'm fine, Paula. See? Isn't that something?
Oh, είναι that's απομακρυσμένος great. συγγενής. It has the different days of the week, so I can keep track of everything. Ναι, είναι και η ηλικιωμένη με την οποία μιλάει, που δείχνει τα φάρμακα της. Well, there's this new coffee maker. I'll show you what I'm talking about. Just doesn't seem to work right. Είναι κάτι σαν Skype πάνω σε ρόδες, αν θέλετε. Much better since your hip surgery. Oh, μπορεί να κινηθεί μέσα στο σπίτι. That was the best thing I ever had done. Επίσης, τα ρομπότ και τα παιδιά. Δεύτερος μύθος, ότι οποιοσδήποτε επικοινωνεί με ρομπότ τελικά γίνεται λιγότερο ικανός να επικοινωνήσει με ανθρώπους. Για να δούμε το ακριβώς αντίθετο παράδειγμα μέσα από αυτιστικά παιδιά. Let's start on stretching out our arms and legs. Do what I do as best as you can. Okay. Let's warm up with some movements. Move arms. Το ρομπότ είναι πολύ προβλέψιμο στις αντιδράσεις του και είναι φιλικό. Έτσι, ένα αυτιστικό παιδί αρχίζει όντως να επικοινωνεί έστω και στερεοτυπικά μαζί του. Και αυτό μετά μεταφέρεται σε ανθρώπους. Children with autism often have trouble understanding what someone else is talking about or thinking about. Place the man on the right side of the space shuttle. Do you know where right side? Do you remember? Yeah. Take a guess. Right here. Try again. Right here. Come on, get it over on that. That's it. Yes. You place the man on the right side of the space shuttle. Very good, Jack. Thank you. So this research at UConn is looking at how can we use robot-assisted therapy to help children to become more in sync with those around them. Τρίτος μύθος, ότι τα ρομπότ θα κάνουν τους ανθρώπους λιγότερο ικανούς σε φυσικές τους δυνατότητες. Εξοσκέλετονς που φοριούνται πάνω από τα πόδια σου ή πάνω από το σώμα σου και λειτουργούν σαν εξωτερικά βοηθητικά των μειών σου. Να σας δείξω ένα παράδειγμα που μάλιστα το δώσαμε βραβείο και στα Εμιράτα, όπως θα δείτε. So I'm Michael McKinley. We're at SUDEX in Berkeley, California, and we develop all sorts of assistive medical devices to help people with gait disorders. So the Phoenix is a lightweight robotic exoskeleton that's designed to be modular so that we can help people with different mobility disorders, and it's designed to work with the patient as opposed to simply moving their legs through a range of motion. Αυτό λοιπόν λειτουργεί μαζί με τον ασθενή. Έχουμε ένα μεγάλο διαγωνισμό στα Εμιράτα, στο οποίο είχα την τιμή για το γραφείο του Πρωθυπουργού του Ντουμπάι να είμαι κριτής, judge, που λέγεται Drones for Good και Robotics and AI for Good. Είχαμε το MIT, το EPFL, γύρω στους 800 οργανισμούς που υπέβαλαν προτάσεις και δίνουμε βραβεία του $1 εκατομμυρίου για αυτά. Να δούμε το εξοσκέλετο συγκεκριμένο το οποίο κέρδισε. Αυτό χρησιμοποιείται και για παιδιά που έχουν cerebral palsy, για να τα βοηθήσει να μεγαλώσουν και τελικά να αποκτήσουν αυτονομία στην κίνηση. Σε κάποιες περιπτώσεις είναι βοηθητικά, σε κάποιες περιπτώσεις είναι ακόμα και σε επίπεδο βελτίωσης κατάστασης. Competitions like AI and robotics for good are excellent for a number of reasons. First of all, it brings awareness to these new technologies that are coming out, and it allows us to have a showcase. Αυτά και κάτι ακόμα. Ρομπότ κούκλες που χρησιμοποιούνται για ιατρική εκπαίδευση, οι οποίες είναι φτιαγμένες ώστε να μπορούν να προσομοιώνουν όσο παραπάνω γίνεται την πραγματική ανθρώπινη συμπεριφορά, έτσι ώστε οι εκπαιδευόμενοι να έχουν κάτι τόσο πιο γίνεται κοντά στην πραγματικότητα μπροστά τους και μετά να μπορούν να μιλάνε με τους εκπαιδευτές τους. Αυτά επίσης χρησιμοποιούνται αρκετά και σε επίπεδο γιατρών του στρατού, όπου πρέπει να μπορεί να γίνει σε επίπεδο προσομοίωσης φυσικής μάχης. Είχαμε μια εταιρεία στη Βοστόνη που έκανε ακριβώς αυτό το πράγμα. Και μετά μπορείς να δεις το βίντεο και να κάνεις debriefing για το τι πραγματικά συνέβη. Πώς παραμορφώθηκε η κρίση του γιατρού κατά τη διάρκεια του έκτακτου περιστατικού. Τι πήγε λάθος, τι πήγε σωστά. Θα είναι εν μέρει τηλεχειριζόμενα, εν μέρει αυτόνομα. Και κάτι τελευταίο λοιπόν πριν κλείσω, τα ρομπότ δεν μπορούν να βοηθήσουν τον αναπτυσσόμενο κόσμο. Ένα ζωντανό παράδειγμα από τον Ανδρέα τον Ραπτόπουλο, που ήταν από το Singularity University από την Πανεπιστήμιο της Πάτρας αρχικά. Imagine this scenario.
You are in a clinic in rural Africa, and you have a baby in need of urgent medication. What would you do today? Well, you would place a request via mobile phone. Someone would get the request immediately. That's the part. Αν έχετε ένα παιδί στην Αφρική που χρειάζεται φάρμακα, τι κάνει σήμερα? Days to arrive, though. That's the part that's broken. Αν όμως έχεις ένα δίκτυο από drones, τότε ανεξάρτητα με τη μη ύπαρξη δρόμων, μπορείς πολύ εύκολα να προλάβεις να σώσεις το παιδί, στέλνοντας φάρμακα στην κατάλληλη στιγμή, ανεξαρτήτως κίνησης ή έλλειψης δρόμων. Αυτή ήταν μια από τις βασικές θέσεις σήμερα. Οπότε, για να συνοψίσουμε, τι είδαμε σήμερα? Ρομπότ χειρούργους, ρομπότ νοσοκόμες, ρομπότ για αποστήρωση, ρομπότ φίδια που μπαίνουν στο σώμα, ρομπότ για ενδοσκοπία, ακόμα και τα exoskeletons που φοράμε, ή ρομπότ επικοινωνίας με ηλικιωμένους, άμα θέλετε. Είδαμε πώς τα ρομπότ μπορούν να βοηθήσουν και στους ηλικιωμένους και στα παιδιά, ακόμα και στην Αφρική, στον αναπτυσσόμενο κόσμο. Και επίσης κάποια ιστορικά πράγματα για το πώς και γιατί. Οι μύθοι που ελπίζω εν μέρει να καταρρίφθηκαν είναι ότι τα ρομπότ μπορούν να φέρουν τους ανθρώπους πιο κοντά μεταξύ τους, ότι δεν χάνει κανείς επικοινωνιακές δυνατότητες αν σχετίζεται με ρομπότ και ότι επίσης μπορούν να μας βοηθήσουν να αυξήσουμε και τις φυσικές μας ικανότητες και σίγουρα υπάρχουν περιπτώσεις που είναι πιο χρήσιμα στον αναπτυσσόμενο κόσμο από ότι σε εμάς. Να μην προχωρήσω σε περαιτέρω λεπτομέρειες. Σε διάφορα σημεία, εν πάση περιπτώσει, μπορούν να χρησιμοποιηθούν οι τεχνικές αυτές και μπορούν να βοηθήσουν και τους ασθενείς και τους γιατρούς και τους πολίτες γενικότερα μέσω των ωφελιών που θα υπάρχουν στο σύστημα υγείας με την εισαγωγή των ρομπότ και αυτούς βέβαια που βοηθάνε τους ανθρώπους που έχουν διάφορα προβλήματα όπως το Alzheimer's, η dementia, οι ηλικιωμένοι με κινητικά προβλήματα. Βρισκόμαστε σε ένα ενδιάμεσο σημείο στην πρόοδο της τεχνητής νοημοσύνης. Σε κάποια πράγματα οι μηχανές είναι καλύτερες από τους ανθρώπους, σε άλλα οι άνθρωποι είναι καλύτερες από τις μηχανές. Αυτό το οποίο φαίνεται αυτή τη στιγμή είναι ότι το μέλλον είναι η κατάλληλη δημιουργία ομάδων με ανθρώπους και μηχανές μαζί. Η συμβίωση και συνεργασία που έχει πολύ καλύτερα αποτελέσματα είτε από το ένα είτε από το άλλο μόνο του. Και μια και σε 20 χρόνια θα έχουμε ένα πολύ διαφορετικό κόσμο με όλες αυτές τις οντότητες γύρω μας. Νομίζω πως είναι πολύ σημαντικό πάντα να μην ξεχνάμε ότι στην ουσία αυτό που θέλουμε να φτιάξουμε είναι ένα κόσμο που να υπάρχει αρμονική και αμοιβαία ωφέλιμη συμβίωση μέσα στη νέα οικολογία της νοημοσύνης. Σας ευχαριστώ πολύ.